Θα περάσουμε να παρακολουθήσουμε τον αγώνα των Superbikes. Ο Κώστας Παπαγεωργίου με το νούμερο 2 στην πρώτη σειρά κινήσεως με ταχύτερο γύρο 1.04.86 ξεκινάει δίπλα στον Σάκη Σκούρτα. Εδώ έχουμε τον νούμερο 31, τον Νίκο Αρνόκουρο, που είδαμε λίγο νωρίτερα να κερδίζει την κατηγορία των 250 κυβικών εκατοστών με τρίτο χρόνο 1.05.12. Τέταρτος χρόνος για το νούμερο 7, τον Πιεράκο, με 1.05.53. Και οι οδηγοί αυτοί και οι τέσσερις ξεκινούν στην πρώτη σειρά κινήσεως. Ο Σάκης Σκούρτας, όπως είπαμε, έχει τον πρώτο χρόνο με 1.04.17 με τα χρώματα της Rothmans εδώ. Rothmans Honda RC30 για τον Σάκη Σκούρτα με τον πρώτο χρόνο. Δεύτερος, όπως είπαμε, ο Κώστας Παπαγεωργίου με Marlboro Yamaha VGR 750. Εδώ το νούμερο 4, ο Μιχάλης ο Σπηλιώτης, συμμετέχει με την ομάδα Κουρέ της Έλκο με Suzuki GSX-R 750R. Έχει χρόνο 1.05.65. Θα κάνει μια θαυμάσια πορεία στον προηγούμενο διπλό αγώνα, το πρώτο και δεύτερο της χρονιάς. Εδώ το νούμερο 55, ο Δημήτρης Παπανδρέου, 1.06.16 ταχύτερος γύρος στα δοκιμαστικά και αυτός της ομάδος Marlboro Yamaha VGR. Με το νούμερο 6 είναι ο Θωμάς Καραγιάννης με Suzuki 750 GSX-R και χρόνο 1.06.66. Περιμένοντας λοιπόν το πράσινο φως, πράσινα και φεύγουν οι μοτοσυκλέτες. Ο Πιεράκος φεύγει με τον ένα τροχό, όπως και ο Τσαρμπόπουλος. Κατηγορία λοιπόν Superbikes για τον τρίτο αγώνα της χρονιάς. Πρώτος εδώ ο Σάκης ο Σκούρτας στην K4, δεύτερος ο Παπαγεωργίου, ακολουθεί ο Πιεράκος. Να δούμε και τους υπόλοιπους οδηγούς στις θέσεις που τους ανήκουν. Προς το παρόν όμως ο καθένας ψάχνει να βρει να πλασαριστεί όσο δυνατόν καλύτερα. Κάνει και μια προσπάθεια να περάσει έναν αγωνιζόμενο. Ο πρώτος γύρος συμπληρώνεται, ο Σάκης ο Σκούρτας είναι μπροστά. Δεύτερος ήταν ο Παπαγεωργίου, τρίτος ο Πιεράκος, ακολουθεί ο Σπηλιώτης ή Λαλής αν θέλετε και ο Παπανδρέου πολύ κοντά του. Σάκης Σκούρτας. Μεγαλώνει τη διαφορά του από τους πρώτους γύρους ο Σκούρτας. Παπαγεωργίου και Πιεράκος ακολουθούν. Μιχάλης Σπηλιώτης στην τέταρτη θέση. Εδώ κάποιο πρόβλημα υπήρχε με τον Διαγγελάκη. Ίσως να μην κατάλαβε ότι ξεκίνησε ο αγώνας. Ο αριτάρχης του είπε να βγει έξω. Ο Διαγγελάκης βέβαια διαμαρτύρεται γιατί ουσιαστικά χάνει τον αγώνα του. Ο Διαγγελάκης με το νούμερο 12, ο οποίος είχε μια πτώση στον προηγούμενο αγώνα στα δοκιμαστικά. Εδώ ίσως βέβαια να διαμαρτύρεται με το δίκιο του, αλλά οπωσδήποτε χρειάζεται πιο πράος τόνος. Αν και εδώ τα νεύρα είναι τεντωμένα, ο αγώνας γι' αυτόν είναι χαμένος ουσιαστικά τώρα πια. Εδώ βλέπουμε τον Κώστα Παπαγεωργίου με το νούμερο 2 να έχει πίσω τον Πιεράκο. Βλέπουμε τον δεύτερο και τρίτο αντίστοιχα. Ο Μιχάλης Σπηλιώτης είναι πολύ κοντά τους στην τέταρτη θέση. Κάνει την επίθεση τώρα να περάσει τον Πιεράκο από την εσωτερική, τα καταφέρνει και είναι πίσω από τον Παπαγεωργίου. Αλλά η σειρά εκεί λοιπόν, τρίτος ο Σπηλιώτης με τα χρώματα των αδελφών Κουρέτη και της Έλκο. Τώρα από την εσωτερική προσπαθεί να κερδίσει μια θέση ακόμα, αλλά δεν τα καταφέρνει. Ο πολύ έμπειρος Παπαγεωργίου βέβαια πλασάρεται πρώτος στην γρήγορη αριστερή. Ο Σκούρτας έχει απομακρυνθεί αρκετά. Έχει κάνει μια πολύ μεγάλη διαφορά, περίπου την ευθεία της Τρίπολης, η οποία είναι γύρω στα 400 μέτρα. Παπαγεωργίου λοιπόν εδώ, έχοντας πίσω του τον Μιχάλη Σπηλιώτη ή Λαλή αν θέλετε. Τώρα κάνει την επίθεση ο Σπηλιώτης, δεν τα καταφέρνει και πάλι, κρατιέται Παπαγεωργίου μπροστά. Στις οθόνες σας ο δεύτερος και τρίτος της ομάδος των Superbikes στον τρίτο αγώνα της χρονιάς. Ο Παπανδρέου τώρα είναι στην τέταρτη θέση, πέρασε τον Πιεράκο.
Με το νούμερο 30 έχουμε τον Αμπατζή. Ο Σάκης ο Σκούρτας στην πρώτη θέση, ανενόχλητος, με πολύ μεγάλη διαφορά. Και ξανά επιστροφή στους πρώτους, ο Σάκης Σκούρτας, που μεγαλώνει όλο ένα και τη διαφορά του. Κάτι μας ακούγεται από την γραμματεία ότι έκλεψε στην εκκίνηση και θα του επιβληθεί η ποινή 1 λεπτού. Εδώ έχουμε τον Νίκο Αρνόκουρο στο γκρουπ που ακολουθεί τον Σάκη Σκούρτα. Ο Παπαγεωργίου είναι στη δεύτερη θέση. Βλέπουμε εδώ πίσω του να είναι ο Παπανδρέου, που κάνει τώρα μια επίθεση, δεν χωράει όμως να περάσει εκεί. Πίσω τους είναι ο Μιχάλης ο Σπηλιώτης, ακολουθεί ο Πιεράκος. Πίσω από τον Πιεράκο είναι ο Νίκος Αρνόκουρος. Στον επόμενο γύρο, Σάκης Σκούρτας και πάλι πρώτος. Ακόμα όμως τίποτα δεν έχει ανακοινωθεί από την γραμματεία σχετικά με το λεπτό ποινή, δηλαδή που λέγαμε λίγο νωρίτερα. Ο Σπηλιώτης έχει περάσει τώρα δεύτερος, τρίτος ο Παπαγεωργίου, τέταρτος είναι ο Αρνόκουρος, ο Παπανδρέου δεν φαίνεται πουθενά, πέμπτος είναι ο Πιεράκος. Μια ματιά στην ευθεία. Ο Σάκης ο Σκούρτας στο βάθος έχει αρχίσει τα ντουμπλαρίσματα των γύρων. Με το νούμερο 36 σε πρώτο πλάνο ο Σιώζος. Εδώ ο Σάκης ο Σκούρτας σταθερά πρώτος. Η γραμματεία ακόμα δεν του έχει δείξει το 1 λεπτό ποινής. Έχει μεγαλώσει τη διαφορά του ο Σπηλιώτης από τον Παπαγεωργίου, τον οποίο έχει πλησιάσει ο Αρνόκουρος, ο Πιεράκος και εδώ ο Μαλούχος, ο οποίος έχει ντουμπλαριστεί ήδη από τους οδηγούς που αναφέραμε. Να Παπανδρέου, δεξιά της οθόνης, έκανε ένα ωραίο πέρασμα. Έχει μείνει όμως αρκετά πίσω. Ο Κούβακας περνάει μπροστά μας και εδώ το νούμερο 30 που είναι ο Αμπατζής. Ο Αραούζος με το νούμερο 28. Ο Σκούρτας βγαίνει στην ευθεία. Οδηγίες από τα πιτς του ότι είναι πρώτος. Του δείχνουν πόση διαφορά έχει από το δεύτερο. Μια διαφορά που του επιτρέπει να πάει πιο αργά. Ο Σάκης ο Σκούρτας που είχε, όπως είπαμε, ταχύτερο γύρο 1.04.17. Βλέπουμε εδώ το Σπηλιώτη που είναι στην δεύτερη θέση με το νούμερο 4 και τα χρώματα των αδελφών Κουρέτη και της Έλκο. Τρίτος τώρα έχει περάσει ο Αρνόκουρος, δεξιά κάνει πολύ ωραίο πέρασμα πάνω στο ντουμπλάρισμα. Τέταρτος είναι ο Παπαγεωργίου και πέμπτος ο Πιεράκος. Ένα γκρουπ αγωνιζόμενων ακόμα. Βλέπουμε εδώ το Γιάννη Τζαρμπόπουλο με το νούμερο 5. Έχει μπροστά του τον Γιώργο Σόπουλο που προσπαθεί να περάσει τον Μαλούχο από την εξωτερική. Σάκης Σκούρτας, πάντα πρώτος, έχει μεγαλώσει πιο πολύ τη διαφορά του αυτό το γύρο. Το νούμερο 35 ο Κάπουλας. Τώρα από την εσωτερική περνάει ο Σπηλιώτης. Ο Αρνόκουρος είναι στην τρίτη θέση. Ο Παπαγεωργίου είναι τέταρτος. Πέμπτος ο Πιεράκος με το νούμερο 7. Ο Μανουρίδης που στον πρώτο τελευταίο αγώνα του πρωταθλήματος είχε μια πτώση στην K3. Μιλάμε για το πρωτάθλημα της περασμένης χρονιάς. Εδώ ο Σάκης ο Σκούρτας είναι σταθερά πρώτος. Βλέπουμε και τη διαφορά από τον δεύτερο. Μια ολόκληρη ευθεία. Μιχάλης Σπηλιώτης. Τρίτος ο Αρνόκουρος. Εδώ έχουμε τον τέταρτο, τον Κώστα Παπαγεωργίου και μια θέση πίσω του τον Γιώργο τον Πιεράκο. Από άλλη οπτική γωνία για να δούμε και το ντουμπλάρισμα του γύρου. Πιεράκος στις οθόνες μας στην πέμπτη θέση. Σάκης Σκούρτας. Δεν αλλάζει σειρά για το δεύτερο, η διαφορά όμως παραμένει η ίδια. Μιχάλης Σπηλιώτης στην δεύτερη θέση. Έπαιξε στα ίσα, θα λέγαμε, τον Σκούρτα στον προηγούμενο διπλό αγώνα, τον πρώτο της χρονιάς. Έδωσαν και δύο ένα θαυμάσιο θέαμα στους θεατές. Με επικράτηση βέβαια τελικά του Σάκη Σκούρτα και την δεύτερη θέση για τον Μιχάλη Σπηλιώτη. Εμμανουηλίδης, Νάος Σκούρτας και πίσω τους ο Μαλούχος. Το νούμερο 1 λοιπόν της περασμένης χρονιάς ετοιμάζεται να ντουμπλάρει γύρω το νούμερο 3 που οπωσδήποτε έχει πρόβλημα. Εδώ ο τέταρτος της περασμένης χρονιάς
Ο Σπηλιώτης είναι τώρα στην δεύτερη θέση με τρίτο τον Νίκο Αρνόκουρο με το νούμερο 31. Ο Νίκος Αρνόκουρος περισσότερο αδιάφορος είναι βαθμολογικά, απλά συμμετέχει στους αγώνες της κατηγορίας αυτής για απόκτηση εμπειριών. Με το νούμερο 35 είδαμε να περνάει μπροστά μας ο Κάπουλας, ενώ λίγο νωρίτερα πέρασε ο Παπανδρέου με το νούμερο 55. Βλέπουμε τον Αραούζο, πίσω του είναι ο Σάκης Κούρτας. Εδώ βλέπουμε τον Μιχάλη Σπηλιώτη που είναι στην δεύτερη θέση και έχει ανοίξει τη διαφορά του από τον αδιάφορο βαθμολογικά Νίκο Αρνόκουρο. Εδώ πλησιάζει τον Αραούζο ο Σάκης Κούρτας. Ετοιμάζεται να τον ντουμπλάρει ένα γύρο. Πηγαίνουν προς τη δεξιά παραταμένη. Τώρα περνάει μπροστά ο Σάκης Κούρτας. Και τους βλέπουμε από άλλη οπτική γωνία. Περνούν εδώ αρκετά γρήγορα την γρήγορη αριστερή στροφή. Πέρασαν εδώ οι μοτοσυκλέτες του γκρουπ που, όπως αναφέραμε λίγο νωρίτερα, το έχει πλησιάσει τώρα και ήδη το ντουμπλάρει ο Σάκης Κούρτας. Τσαρμπόπουλος, Γεωργοσόπουλος, το 22 είναι ο Κούβακας. Ο Σάκης Κούρτας ετοιμάζεται να το ντουμπλάρει γύρω και αυτούς. Η μάχη συνεχίζεται εδώ. Παπαγεωργίου, Πιεράκος και Παπανδρέου. Στις επόμενες θέσεις δεν έχει αλλάξει σειρά. Βλέπουμε τον Μαλούχο, Γεωργοσόπουλος και Τσαρμπόπουλος, Σκούρτας και Κούβακας. Ο Σκούρτας συνεχίζει και ντουμπλάρει τους υπόλοιπους οδηγούς. Γεωργοσόπουλος και Τσαρμπόπουλος ακολουθούν εδώ ο Κούβακας. Πέρασε ο Πιεράκος τελικά τον Παπαγεωργίου και τώρα τον πιέζει τον Παπαγεωργίου ο Παπανδρέου. Και οι δύο της ίδιας ομάδος, Marlboro Yamaha VGR. Παπαγιάννης σταθερά μια θέση πίσω από τον Σπυράκη. Ενώ σταθερά πρώτος ο Σάκης Κούρτας. Και τον Παπαγεωργίου τον έχει περάσει και Παπανδρέου τώρα που βλέπουμε εδώ. Παπανδρέου λοιπόν και Παπαγεωργίου που θα αντιμετωπίζει οπωσδήποτε πρόβλημα. Εδώ βλέπουμε το Σπυράκι με το νούμερο 9 μπροστά από τον δεύτερο της ομάδος Ρόθμας Ελλάς, τον Παπαγιάννη. Εδώ έχουμε τον Σάκη Σκούρτα της ίδιας ομάδος να προηγείται στον αγώνα. Τσαρβόπουλος, Γεωργουσόπουλος και Κούβακας. Ο αγώνας συνεχίζεται, ο Σκούρτας είναι μπροστά. Τσαρβόπουλος, Γεωργουσόπουλος. Σπηλιώτης. Σκούρτας στην πρώτη θέση. Ο Σπηλιώτης. Παπανδρέου με το νούμερο 55. Έχει περάσει τελικά τον Πιεράκο, ο οποίος βρέθηκε σε μια θαυμάσια ημέρα. Ο Σκούρτας σταθερά μπροστά. Συμπληρώνει έναν ακόμα γύρο. Σπηλιώτης είναι δεύτερος, όπως είπαμε, τα χρώματα των αδελφών Κουρέτη και της Έλκο. Και πάλι ο Σάκης Κούρτας. Ένας γύρος μένει, άρα ο Σκούρτας διανύει τον τελευταίο γύρο. Βλέπουμε εδώ τον Σπηλιώτη στην δεύτερη θέση. Παπανδρέου με το νούμερο 55. Ακολουθεί τέταρτος, ο Αρνόκουρος είναι τρίτος. Ο Σκούρτας βγαίνει για την ευθεία και τερματίζει τον αγώνα εδώ. Ο Σάκης Σκούρτας λοιπόν μπροστά. Εδώ έχει μείνει από βενζίνη ο Σπυράκης και κοιτάξτε ένα λάθος, περνάει στα πιτς. Δεν περνάει τη γραμμή τερματισμού. Βέβαια εκεί υπάρχει νοητή γραμμή
αλλά δεν τον έχουν βάλει καθόλου στα αποτελέσματα ότι έχει τερματίσει. Περνάει την γραμμή τερματισμού και ο Σπηλιώτης. Δεύτερος λοιπόν ο Σπηλιώτης, τρίτος ο Νίκος Αρνόκουρος, σε μια κατηγορία που τελικά η γραμματεία ακόμη δεν έχει βγάλει τα οριστικά αποτελέσματα και έτσι δεν ξέρουμε εάν στο Σάκη Σκούρτα θα επιβληθεί η ποινή του 1 λεπτού. Προς το παρόν βέβαια εδώ βλέπουμε εικόνες με την καρό σημαία που πήρε μετά τον αγώνα. Έναν αγώνα που κέρδισε με πολύ μεγάλη διαφορά από τους αντιπάλους του. Ο Σάκης ο Σκούρτας που έχει κάνει συλλογή της καρό σημαίες και τις νίκες, το νούμερο 1 στην περασμένη χρονιά αλλά και τις 3 προηγούμενες, με τα χρώματα της Rothmans, κέρδισε λοιπόν έναν ακόμα αγώνα που δεν ξέρουμε αν τελικά ισχύσει αυτή η νίκη του ή τον θέσει στην 5η θέση γενικής, σύμφωνα με τη διαφορά που είχε από τους αντιπάλους του. Πάντως μέχρι τη στιγμή αυτή που μιλάμε στην ταινία δεν έχουν βγει τα αποτελέσματα από την ΕΛΠΑ και σαν απάντηση ήταν ότι άγνωστο το πότε θα βγούνε.